Γοφρετάκια Αμαρέτη. Σοκολατένια απόλαυση σε γλυκά κομμάτια. Στη Κουκουρούκου ήρθαν να κάνουν σκανταλιές. Τα κουνελάκια Rabbit στη Κουκουρούκου βρες. Είναι πειρακτήρια και άτακτα πολύ. Το κόσμο αναστατώνουνε βράδυ και πρωί. Rabbit, τα πιο θεότρελα κουνελάκια τώρα στη Κουκουρούκου. Κόλλησε τα αυτοκόλλητα στο άλμπουμ. Βρες τα τυχερά και κέρδισε απίθανα δώρα. Νέα Κουκουρούκου Rabbits. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές της τηλεόρασης του Flash, καλώς ήρθατε και σήμερα εδώ στην εκπομπή μας, το Μήνυμα Ζωής. Τετάρτη σήμερα, 13 Απριλίου. Ο καιρός έχει φτιάξει πλέον για τα καλά. Ελπίζω να μην ξαναχαλάσει, γιατί καλώς ή κακώς η διάθεσή μας ταυτίζεται με τον καιρό. Πριν ξεκινήσουμε, να ευχαριστήσω τους χορηγούς της εκπομπής μας. Αρχικά τον όμιλο Τότης Bingo, που είναι από την αρχή της σεζόν μαζί μας και στηρίζει αυτή την προσπάθεια. Επίσης τον εκπαιδευτή σκύλων, τον Γιώργο Σέγγα, και τον κοιναθλητικό όμιλο White Ghost, που είναι κοντά μας και στηρίζει και αυτό στην προσπάθειά μας αυτήν, με τρόπους που θα δούμε και στη συνέχεια της εκπομπής μέχρι να κλείσει η σεζόν. Επίσης, να ευχαριστήσω το κατάστημα ΕΔΑ Μόντα και την αγαπημένη μου Σοφία Δαβαρία που επιμελείται την εμφάνισή μου, όπως επίσης και το κομμωτήριο Black and White από την Πτολεμαΐδα που επιμελείται το hairstyle και την περιποίηση προσώπου, τον Δημήτρη Παπά από εκεί. Να σας εισάγω λίγο στο θέμα το σημερινό. Θα μπορούσα να πω ότι θα μιλήσουμε για τη γαστρονομία. Περιλαμβάνει όμως πάρα πολλές πτυχές της γαστρονομίας, από την εκπαίδευση μέχρι και τις τελευταίες εξελίξεις της στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Οπότε να σας συστήσω τους σημερινούς μας καλεσμένους. Να αρχίσω με την κυρία της παρέας, την κυρία Νανά Γκαμπούρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες, Νανά. Να μιλάμε στον Ενικό. Φυσικά. Και τον κύριο Νίκο Κουλούσια. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα. Να σε ευχαριστήσω αρχικά για την δική μας επικοινωνία, έτσι ώστε να στήσουμε αυτή την όμορφη εκπομπή που θα βγει σήμερα, για να μας ενημερώσετε για τη γαστρονομία, για όλα αυτά τα θέματα που, όπως βλέπω, αγαπάτε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε που μπορέσαμε και να έρθουμε, και για το κάλεσμά σου και για τη φιλία και για όλα αυτά. Φυσικά. Ευχαριστούμε πολύ. Είστε άνθρωποι αξιόλογοι, είστε άνθρωποι από την περιοχή μας, εδώ Δυτική Μακεδονία, και για να συστηθούμε λιγάκι, για να ξέρει και ο κόσμος με ποιους έχουμε να κάνουμε σήμερα. Νανά, είσαι από τα Σέρβια? Είμαι από τα Σέρβια, ναι. Και με τι ακριβώς ασχολείσαι? Ασχολούμαι με τη γαστρονομία. Ένα μίνι βιογραφικό. Διδάσκω στην ΑΤΟΑΛ, πρότυπη σχολή γαστρονομίας στην Αθήνα. Με τον κύριο Μπακατσούνη βγάζουμε καινούργια μείγματα στα μπαχαρικά του και στείλουμε κάποιες συνταγές με μπαχαρικά, τα οποία κυκλοφορούν στο blog του κυρίου Μπακατσούνη, στο site τους. Ασχολούμαι με την προώθηση της αγιορείτικης κουζίνας σε συνεργασία με τον πατέρα Επιφάνιο και προώθηση των κρασιών. Από τα Σέρβια Κροζάνης, προώθηση τα κρασιά του Νίκου του Γκατζάρα, που τα ξέρετε όλοι. Ναι, σαφώς. Στα Σέρβια επίσης με βρίσκεται στην κουζίνα της μαμάς Άννας και στο ξενοδοχείο Αθηνά. Έχω ενημερωθεί γι' αυτό. Ελπίζω να καταφέρω να δοκιμάσω και τις γευστικές σου... Θα σας περιμένω οπωσδήποτε. Πώς το λένε. Προτάσεις. Είμαι μέλος της Λέσχης Αρχιμαγείρων Βορείου Ελλάδος και φυσικά της WOX. Ασχολούμαι με τους διαγωνισμούς. Μπράβο. Λίγα πράγματα έτσι. Λίγα. Ας μην πλατιάσουμε πιο πολύ. Λίγα. Νίκο, εσύ? Εγώ λίγα πράγματα. Κατάγομαι από τη Νεάπολη του Βορείου.
Σπούδασα στη Γερμανία, δεν είχα αυτό το κλάδος για να σπουδάσω και να μάθω πώς λειτουργεί η ελληνική γαστρονομία στις αρχές. Μετά το έμαθα, ήταν μια εκπαίδευση γαλλικής υψηλής γαστρονομίας, Nouvelle Cuisine. Από εκεί και πέρα μετά αποφάσισα να γυρίσω, να έρθω στην Ελλάδα και κάνω διάφορα επιμέλεια, διάφορο ξενοδοχείο εξωτερικού και στην Ελλάδα φέτος. Θα βρίσκομαι στη Χαλκιδική φέτος στο Αφίτης στην Άθητος. Ωραία. Ναι, και όπου μπορούμε. Έτσι. Όπου μπορούμε. Επειδή εργάστηκες και στο εξωτερικό αρκετά χρόνια, πώς επέλεξες να επιστρέψεις στην Ελλάδα για να ασχοληθείς με αυτό? Εγώ πιστεύω ότι ο κλάδος της γαστρονομίας εδώ στην Ελλάδα είναι ένας τεράστιος που έχει ακόμα το ζήλο και την αγάπη αυτήν για να μπορούμε να το δώσουμε και αυτό το μήνυμα στα νέα τα παιδιά, και αν δεν κάνουμε εμείς αυτό το βήμα, ποιος θα το κάνει στην εντέλεια? Αυτό ήταν κάτι που έλεγα στον εαυτό μου ότι ναι, θα γυρίσω πίσω και θα κάνω αυτό το βήμα. Γι' αυτό και αποφάσισα να γυρίσω. Πολύ ωραία. Χαίρομαι γιατί, εντάξει, η Ελλάδα χρειάζεται νέα ταλέντα. Και νέους ανθρώπους που να μην φεύγουν συνεχώς έξω. Έτσι είναι, το σημαντικότερο. Φυσικά υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ σας. Θέλετε να ξεκινήσουμε από εκεί? Ναι, με τον Νίκο γνωριστήκαμε μέσω κοινών φίλων, μέσω Λέσχης Αρχιμαγείρων Βορείου Ελλάδος, και αποφασίσαμε να κάνουμε μια συνεργασία η οποία έχει στην επίβλεψη μαγαζιών, μενού, στήσιμο καταστημάτων. Βλέπουμε, μας βάζουν και τις φωτογραφίες από διάφορες στιγμές που έχετε παρευρεθεί και έχετε συμμετέχει. Και έτσι το ξεκινήσαμε, καλά πάει, έχουμε ήδη αρκετές προτάσεις και συνεχίζουμε. Μπράβο. Αυτό που μου είχες πει, Νίκο, και εξ αρχής στην επικοινωνία μας είναι ότι θέλετε μέσω αυτής της δικής σας σύνδεσης να βοηθήσετε και τους νέους ανθρώπους. Σαφώς. Εμείς κάναμε και στήσαμε μια σελίδα, το Mom και Nanny, το οποίο αυτό πώς έγινε. Με ρωτούσαν πολλοί και από τριγύρω, από τα χωριά και από Κοζάνη, δώσε μας καμιά συνταγή, δείξε μας πώς να το κάνουμε αυτό. Και έτσι αποφάσισα μετά να κάνω τη σελίδα, με συνεργασία την Ανά, γιατί έχει και το κλάδο και την τεχνογνωσία εδώ πέρα της Ελλάδος, και είπαμε να το κάνουμε μαζί. Από εκεί και πέρα, όπως είπε και η Νανά, θα έχουμε και την επιμέλεια καινούριου μαγαζιού, τη βοήθεια των παιδιών που βγαίνουν τώρα από τις σχολές και μπαίνουν στη μαγειρική, να το στηρίξουμε με τον κάθε δυνατό τρόπο. Πολύ ωραία. Τώρα, μόλις είδα και την προηγούμενη φωτογραφία, μπορούμε να σταθούμε λίγο ο σκηνοθέτης να μας βοηθήσει στο συνέδριο, Νανά. Στο συνέδριο. Από ό,τι βλέπω είναι 24 με 27 Σεπτεμβρίου στη Θεσσαλονίκη και είναι παγκόσμιο συνέδριο. Είναι παγκόσμιο συνέδριο. Το συνέδριο αυτό έρχεται για πρώτη φορά στη Μεσόγειο. Φιλοξενείται στη Θεσσαλονίκη από 24 με 27 Σεπτεμβρίου, όπως πολύ καλά προείπες. Η WOX αυτή τη στιγμή αριθμεί 10 εκατομμύρια αρχιμάγειρες. Η WOX είναι, για να το κάνουμε λίγο πιο απλό, είναι το παγκόσμιο όργανο αρχιμαγείρων. Μάλιστα. Ενδιαφέρον, δεν το έχω ξανακούσει. Θα έρθει στην Ελλάδα, θα είναι στη Θεσσαλονίκη. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία προώθησης ελληνικών προϊόντων. Γιατί τα ελληνικά προϊόντα που έχουν να κάνουν με τη γαστρονομία, αν τα δει ο αρχιμάγειρας ο ξένος και του αρέσουν, σίγουρα θα τα χρησιμοποιήσει. Σαφώς. Από την Κοζάνη έχει κάνει εγγραφή ήδη στο συνέδριο ο κύριος Μπακατσούνης, με τα μπαχαρικά, ο οποίος θα έρθει σαν σύνεδρος να παρακολουθήσει, να κάνει επαφές, να γνωρίσει αρχιμάγειρες. Όταν μιλούσαμε στην αρχή της συνεργασίας μας και το πρότεινα, το δέχτηκε πάρα πολύ εγκάρδια από την αρχή. Δηλαδή, τη μία μέρα το είπαμε και την άλλη μέρα έκανε εγγραφή.
Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι προώθηση προϊόντων. Μα αυτό που λείπει από τις ελληνικές επιχειρήσεις, ιδίως στις μικρομεσαίες, είναι η εξωστρέφεια. Δηλαδή καλές οι εκθέσεις. Είναι πάρα πολύ καλές οι εκθέσεις και της Ελλάδας και του εξωτερικού. Αλλά ένα παγκόσμιο συνέδριο αρχιμαγείρων έχει την άμεση επαφή Ακριβώς. με αυτό που χρησιμοποιεί το προϊόν. Έτσι είναι. Όλος ο κόσμος ένα πιάτο. Αν πρόσεξα καλά το λόγο, νομίζω ότι αυτός ο τίτλος τα λέει όλα. Και ήταν πολύ μεγάλη προσπάθεια της Λέσχης και προσωπικά του κυρίου Μαστροδημήτρη του Γιώργου, που είναι ο πρόεδρος της Λέσχης, για να έρθει το συνέδριο στη Θεσσαλονίκη. Και είναι και πολύ μεγάλος ο αγώνας φυσικά που γίνεται ώσπου να στηθεί σωστά. Εννοείται. Αν και οι διαγωνισμοί παγκόσμιοι της WOX που γίνονται ανά 2 χρόνια στη Θεσσαλονίκη στη The Drop, το 2015 η Λέσχη πήρε το χρυσό αστέρι για τη διοργάνωση του διαγωνισμού. Αυτό σημαίνει ότι υπήρχε άρτια διοργάνωση και ήταν όλα άψογα. Πολύ σημαντικό αυτό. Θεωρείτε ότι η ελληνική κουζίνα στην Ελλάδα διαφέρει με την ελληνική κουζίνα που προσπαθούν να λανσάρουν στο εξωτερικό? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί τώρα βλέποντας τις εικόνες, ειδικά με ανθρώπους από άλλες χώρες, αλλοεθνείς, μου ήρθε στο μυαλό όταν ζούσα στο Λονδίνο και δοκίμασα ελληνικό φαγητό. Ότι ναι, εν τέλει, είναι βαρύ να το πω έτσι, με πρόλαβες, αλλά καμία σχέση. Ναι. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό δεν είναι λίγο, όχι εντάξει να μην πω δυσφήμιση, πάλι βαρύγδουπη λέξη, αλλά δεν επιβαρύνει λίγο? Ευτυχώς είμαστε στην εποχή που αυτό αλλάζει. Γιατί παλιότερα έφευγε ο κάθε άνθρωπος από το χωριό, πήγαινε στο εξωτερικό, έκανε μια ταβέρνα, έγραφε ελληνική κουζίνα, σέρβιρε ό,τι του κατέβαινε στο κεφάλι και ερχόταν ο ξένος τουρίστας να φάει εδώ το ίδιο και δεν έτρωγε το ίδιο. Δηλαδή σέρβιραν, ας πούμε, μουσακά χωρίς μελιτζάνες. Ευτυχώς έχει αλλάξει η φιλοσοφία, τουλάχιστον σε ένα 80% και πάει καλύτερα. Χαίρομαι που το Δηλαδή για πολλά χρόνια λέγαμε ότι η δυσφήμιση του ελληνικού φαγητού είναι οι Έλληνες που έχουν μαγαζιά στο εξωτερικό. Μπορεί να ακούγεται πολύ άσχημο έτσι πως το λέω. Ο Νίκος έζησε και στο εξωτερικό και νομίζω ότι έχει πιο εμπεριστατωμένη γνώμη. Αλλά νομίζω πως έτσι ήταν. Εγώ πιστεύω, επειδή είδα πολλά στο εξωτερικό και συνεργάστηκα με κάποιους Έλληνες του εξωτερικού, τι κάνουν στην ουσία? Όπως είπε και η Νανά, ανοίγουν μια ταβέρνα, ένα μαγαζί, κάνουν μια πιατέλα, οτιδήποτε κρεατικά για παράδειγμα, και το ονομάζουν τάδε. Ναι. Λοιπόν, οι πελάτες του όταν και αποφασίζουν να έρθουν και να κάνουν διακοπές στην Ελλάδα, ζητούν ακριβώς αυτά και δεν γνωρίζουν τα κλασικά, τα δικά μας, τα φαγητά, τις συνταγές μας, και ποντάρουν εκεί. Λέει, εμείς γιατί το τρώμε αυτό έξω και γιατί δεν το έχετε εσείς εδώ αφού είναι ελληνικό? Το πουλάνε και κάνουν τη διαφήμιση σε αυτό το στάδιο, για μας το οποίο είναι κακό. Ναι, μεν θα αλλάξει κάποια στιγμή, αλλά μέχρι πότε? Θυμάμαι το 2012 κάναμε μία παρουσίαση στο Recipes στο Λονδίνο, επειδή είπες πριν Λονδίνο, με τον Τζέιμι Όλιβερ. Και κάναμε αγιορείτικη και ελληνική κουζίνα. Είχε καλεσμένους δημοσιογράφους Άγγλους, δημοσιογράφους γαστρονομίας. Βλέπουμε πλάνα εδώ και από τις στολές σας, θα μας πείτε σε λίγο τι είναι όλα αυτά εδώ. Και συγκεκριμένα ο Γκραντ, αν θυμάμαι καλά, ο δημοσιογράφος, είχε πει ότι αυτό που τρώω τώρα δεν έχει καμία σχέση με το ελληνικό που τρώω εδώ. Αυτό τα λέει όλα. Και εντάξει, καταλαβαίνω ότι ως ένα σημείο δεν είναι εφικτό, γιατί δεν υπάρχουν και τα ίδια υλικά. Αυτό θα έλεγα, εντάξει, μέρα με τη νύχτα. Τι να λέμε τώρα? Από πού να το πιάσουμε? Από τα βασικά, από το λάδι, από το κρέας? Οκ. Για πείτε μας λίγο οι στολές εδώ. Τι είναι όλα αυτά? Βραβεία, μετάλλια, πώς να το πω? Ναι, αυτά που έχει πάνω η κορδέλα εδώ είναι από διάφορους διαγωνισμούς, διάφορες παρουσιάσεις σε διάφορες χώρες της Ελλάδας και του εξωτερικού. Αυτό αν δεν θυμάμαι καλά, Σερβία, έχει Ελλάδα, έχει Τουρκία,
Γερμανία, Ιταλία, Κύπρο. Τέλος πάντων είναι από διάφορες παρουσιάσεις. Και τα άλλα είναι μετάλλια από παγκόσμιους διαγωνισμούς. Εξαιρετικά. Πώς νιώθετε γι' αυτό? Όμορφα. Φορτωμένη η ποδιά σας, έτσι. Θεωρώ ότι έχετε κάνει πολύ σπουδαία πράγματα. Μπράβο. Πώς νιώθουμε γι' αυτά? Είναι μια ευχάριστη θέση για μας, για να μπορούμε και να το δείξουμε και προς τα έξω το τι σημαίνει η μαγειρική στη σημερινή εποχή. Πιστεύω αισθανόμαστε πολύ όμορφα σε αυτό που κάναμε και καταφέρνουμε και θα καταφέρουμε. Σε κάποια φάση πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να εκπροσωπήσουμε και την Ελλάδα σε αυτό το σημείο τους διαγωνισμούς, που ήδη έχουμε κάνει κάποιες ενέργειες πάνω σε αυτό. Και εντάξει, έχουμε εκπροσωπήσει κιόλας. Δηλαδή, εγώ έχω παίξει με την ομάδα γαστρονομίας της Ελλάδας σε πολλούς διαγωνισμούς στο εξωτερικό. Με διακρίσεις. Η Νανά είναι πιο έμπειρη σε αυτό το κομμάτι. Η Νανά βλέπω ότι είναι πιο εξωστρεφής, έτσι. Εμένα προσωπικά με πιέζει λίγο ο χρόνος, επειδή εντάξει, τώρα ήρθα και στείνω το ξενοδοχείο κάτω με μια συνεργασία του Ανδρέα Λαγό. Η Νανά είναι πιο πολύ σε αυτό το κομμάτι του διαγωνισμού. Ναι. Το αντιλαμβάνομαι. Να πάμε λίγο στην εκπαίδευση. Τι γίνεται στην Ελλάδα, σε τι φάση βρισκόμαστε? Σε ιδιωτικές σχολές ή σε δημόσιες? Πρώτα να κάνω μια ερώτηση. Θεωρώ, προσωπική μου άποψη, ότι τα τελευταία χρόνια μέσα από τα reality show μαγειρικής, είτε αυτά ήτανε μάλλον το τύπου Masterchef που διαγωνιζόταν πάνω σε αυτό, είτε είναι τα λίγο πιο ελαφριά με απλούς ανθρώπους, όπως είναι, πώς το λένε, τέλος πάντων σε ένα μεγάλο κανάλι, που είναι εβδομαδιαίο τέλος πάντων, κάθε μέρα με διαφορετικό μάγειρα. Δεν ξέρω, δεν βλέπω τηλεόραση. Δεν βλέπεις, κακός. Αγαπάμε την τηλεόραση, εν πάση περιπτώσει. Όλα αυτά, και φυσικά πέρα από τις πρωινές εκπομπές που έχουν πάντα το μάγειρά τους χρόνια, θεωρείτε ότι όλα αυτά έχουν συντελέσει στο να γίνει πιο δημοφιλές το επάγγελμα του μάγειρα? Να γίνει μαγειρική μόδα. Η μαγειρική μόδα, Ναι. Μ' αρέσει αυτή η τοποθέτηση. Τώρα είναι μόδα. Εγώ το βλέπω και από μαθητές που συναντάω. Είναι μόδα. Επίσης είναι μόδα τα τατουάζ στους μάγειρες και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Εντάξει, δημιουργούμε πρότυπα. Έτσι είναι. Η τηλεόραση αυτό... Εν πάση περιπτώσει, στις κρατικές σχολές είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Τις έχουν απαξιώσει εντελώς. Εγώ δηλαδή θυμάμαι όταν ήμουν στην κρατική σχολή της Περαίας, που ήταν οικοτροφείο, κάναμε την πρακτική μας μέσα στη σχολή, δηλαδή πριν φύγεις στο ξενοδοχείο για πρακτική. Σηκωνόσουν το πρωί αν είχες πρωινή υπηρεσία ή το μεσημέρι αν είχες μεσημεριανή. Συγχρόνως με τα μαθήματά σου ή τη βραδινή την υπηρεσία. Έμενες μέσα σε οικοτροφείο, το οποίο σήμαινε ότι είχες κανονική ξενοδοχειακή εκπαίδευση. Γιατί σε ξενοδοχείο που θα πας να δουλέψεις δεν θα μένεις έξω, θα μένεις μέσα. Οπότε ήσουνα με τους κανόνες ενός ξενοδοχείου. Και με τις υποχρεώσεις, από ό,τι καταλαβαίνω. Με τις υποχρεώσεις ενός ξενοδοχείου. Γιατί για να μου μιλάς για υπηρεσία, φαντάζομαι κάτι αρκετά συγκεκριμένο και προγραμματισμένο. Βέβαια, υπήρχαν τα υλικά. Τώρα στις κρατικές σχολές είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Οι κρατικές σχολές δηλαδή που είναι ΣΤΕ, ήταν ΣΤΕ μάλλον, τώρα τις έκαναν ΝΟΤΕΚ, απλά άλλαξαν το όνομα. Ανοίγουν κάθε χρόνο Νοέμβριο, είναι στη φάση τα 2 τελευταία χρόνια, θα ανοίξουν, δεν θα ανοίξουν, θα μας κλείσουν, θα μας κρατήσουν ανοιχτούς. Και είναι πάρα πολύ κακό αυτό, γιατί η βαριά βιομηχανία της Ελλάδας είναι ο τουρισμός. Και στην Ελλάδα δεν έχουμε ουσιαστική τουριστική εκπαίδευση. Κλασικό παράδειγμα. Στις ιδιωτικές σχολές τα πράγματα είναι σαφώς καλύτερα. Εγώ μπορώ να σου μιλήσω για τη σχολή που είμαι, η οποία είναι πρότυπη σχολή γαστρονομίας. Υπάρχουν υλικά που δεν φαντάζεσαι, δηλαδή μάθημα με τρούφα. Υπήρχαν τρούφες, πραγματικές τρούφες εκεί, να δουν τα παιδιά τι είναι η τρούφα, να τη μυρίσουν, να μπορέσουν να τη χρησιμοποιήσουν. Γιατί αν πεις τρούφα, ναι, το κάνουν σαν μάθημα θεωρητικό.
Εννοείται, μα άμα δεν είναι κάτι χειροπιαστό, πώς θα μπορέσει ο επαγγελματίας μάγειρας να δημιουργήσει. Υπάρχει, ας πούμε, στη σχολή μετά κελάρι, στο οποίο κατεβαίνουν τα παιδιά και κάνουν γευσηγνωσίες κρασιών. Που θεωρώ ότι όταν στείνει ένα σεφ ένα μενού, πρέπει να γνωρίζει και από κρασιά. Σαφέστα. Για να μπορέσει να συνδυάζει το μενού του. Και πολλές λεπτομέρειες. Το να πω εγώ ότι θα βγάλω ένα μενού και στο μαγαζί μέσα να έχει, να έχει κρασιά τα οποία είναι παράτερα, δεν κάνουμε δουλειά. Έτσι είναι. Αυτό όμως τώρα, στα χρόνια της οικονομικής κρίσης, για να πάμε τώρα πιο πέρα στην εκπαίδευση, δεν θεωρείτε ότι αδικούνται τα παιδιά που θέλουν να κάνουν κάτι πιο οικονομικό? Ναι, αδικούνται. Αλλά έτσι δεν είναι σε όλους τους κλάδους. Υπάρχουν ευκαιρίες? Υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες. Και σε όποια σχολή να είσαι, είτε είναι ιδιωτική είτε είναι κρατική, αν είσαι καλός και βγάλεις καλή βαθμολογία, ειδικά στις κρατικές σχολές, εγώ θυμάμαι ότι κοιτούσαμε να βγάλουμε την καλύτερη βαθμολογία, έτσι ώστε να μπούμε πρώτοι μέσα, να διαλέξουμε το καλύτερο ξενοδοχείο. Γιατί πρώτος μπαίνει αυτός με την καλύτερη βαθμολογία, δεύτερος επόμενος. Δηλαδή. Να διαλέξουμε το καλύτερο ξενοδοχείο που θέλουμε να πάμε να κάνουμε πρακτική. Και εκεί πέρα, αν είσαι καλός, θα πας την πρώτη χρονιά για πρακτική, θα πας τη δεύτερη, την τρίτη. Αν θα πας να κάνεις χαρτιά, θα σε πάρει. Αν ο σεφ ξέρει ότι είσαι καλό χέρι, θα σε κρατήσει στην μπριγκάτα του. Τι είναι η μπριγκάτα? Είναι η ομάδα της κουζίνας. Ωραία. Να μάθουμε και λίγη ορολογία, μιας που σας έχουμε εδώ. Εγώ πιστεύω, επειδή σπούδασα έξω και το σύστημα του εξωτερικού είναι εντελώς διαφορετικό από το σύστημα που έχουμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα τα παιδιά σπουδάζουν 2 χρόνια, 2 χρόνια είναι. Στην Γερμανία που ήμουνα ήταν 3,5. Το οποίο τι σημαίνει αυτό? Διάλεγαν μετά από τη σχολή, μετά από το σχολείο, αναλόγως στους βαθμούς, το τι θα πάνε να σπουδάσουν. Το κομμάτι της μαγειρικής ήταν πολύ δύσκολο για να το φτάσεις. Ήταν σε επίπεδο γιατρού, το οποίο πήγαινες, διάλεγες ένα ξενοδοχείο το οποίο είχε μια συνεργασία με τις σχολές, το οποίο λέγανε αυτοί ότι εντάξει, έχει τους βαθμούς και μπορούμε να τον πάρουμε στη σχολή, και αντίστοιχα όμως δούλευες σε αυτό το ξενοδοχείο παράλληλα αυτά τα 3,5 χρόνια, και μετά είχες την ευκαιρία για να μπεις μόνιμος σε αυτό το ξενοδοχείο και να συνεχίσεις την καριέρα σου. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το κομμάτι εδώ πέρα λείπει. Λείπει σε μια φάση, γιατί βλέπω κάποια παιδιά και στη δικιά μου την ομάδα που δουλεύω με κάποιες σχολές, το οποίο ναι, μπορεί να είναι καλός στη θεωρία και να διαβάζει το βράδυ, αλλά να μην έχει κάνει καμία πρακτική. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, λοιπόν, ότι αναλόγως στη σχολή. Μετά από μισό χρόνο, 1 χρόνο, αυτό το παιδί άμα το πάρω, πώς να του δείξω κάποια πράγματα βασικά, εάν δεν ξέρει να κρατήσει ένα μαχαίρι, για παράδειγμα. Γιατί πλέον, όπως είπαμε και πριν, η μαγειρική έγινε μια μόδα μέσω της τηλεοράσης, εκπομπές, και το οποίο ο κάθε ένας έχει κατά νου, ναι, θα πάω να σπουδάσω τη μαγειρική. Αν δεν το αγαπάς, δεν ασχολείσαι από το σπίτι σου, είναι αδύνατον να ξεκινήσεις κάτι και να ασχοληθείς πάνω σε αυτό. Δεν γίνεται. Έχω κάποια παιδιά το οποίο τους ρωτάω και τους λέω γιατί διαλέξατε τη μαγειρική, τι σας... δεν βρήκαμε κάτι άλλο. Και θεωρούν πολλοί ότι την καλοκαιρινή σεζόν θα αποκατασταθούν κάπου. Ακούνε και τους μεγαλύτερους που λένε πήγαινε, κάνε τη μαγειρική, πάντα θα υπάρχει δουλειά για σένα και. Δεν είναι έτσι όμως. Πάντα θα υπάρχει αν το αγαπάς. Αν το αγαπάς, σαφώς. Και αν μπορείς να αντέξεις μέσα σε μια κουζίνα, γιατί η δουλειά της κουζίνας είναι πάρα πολύ δύσκολη. Σαφώς. Πολύ απαιτητική, πολλές ώρες. Θεωρείτε ότι κάποιος αυτοδίδακτος μπορεί να γίνει καλός επαγγελματίας μάγειρας? Ο πιο τέλειος. Αλήθεια. Δηλαδή οι παλιοί που ήταν αυτοδίδακτοι βγάζουν φαγητό. Χαίρομαι που το λες έτσι. Φαγητό, δηλαδή θυμάμαι τη συγχωρεμένη την Εύη τη Βουτσινά, τη δημοσιογράφου γαστρονομίας. Σε μια συζήτηση που είχαμε έλεγε φαγάκι, υπάρχει φαγάκι.
Πολύ σωστό. Βγάζουν φαγητό. Μπράβο. Και πρόσφατα διάβασα ένα άρθρο του κυρίου Ρέντουλα που έγραφε «Σεφ, πόσα φασολάκια έχεις μαγειρέψει φέτος?» Δηλαδή, και πραγματικά έλεγε την αλήθεια. Έτσι είναι. Η μόδα δηλαδή της μοριακής γαστρονομίας, δεν ξέρω, ίσως εγώ να θέλω να είμαι πίσω στο κομμάτι, αλλά δεν την τρώω και δεν την δίνω να τη φάνε. Είναι χημεία. Με βρίσκει σύμφωνο. Προσωπικά με βρίσκει σύμφωνο. Θα θέλετε κάτι να προσθέσουμε, κάτι να συμβουλέψουμε τα νέα παιδιά, ο καθένας σας, γιατί σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος της συνέντευξής μας. Λοιπόν, εγώ να σου πω, θεωρώ ότι αν πραγματικά το θέλουν να το κάνουν, να το αγαπάνε, να έχουν υπομονή και μην νομίζουν ότι τελειώνοντας μια σχολή είναι σεφ και μπαίνουν μέσα σε μια κουζίνα. Τελειώνοντας μια σχολή θα πας, θα καθαρίσεις καρότα, πατάτες, θα πλύνεις. Γιατί πρέπει να περάσεις από αυτά τα στάδια για να μπορέσεις να διοικείς μια κουζίνα. Ο σεφ δεν είναι απαραίτητο ότι θα μαγειρεύει μέσα στην κουζίνα. Θα έχει την επίβλεψη της κουζίνας και αυτό είναι πολύ σωστό. Έχει περάσει από όλα τα στάδια. Να παρακολουθούν πολλά σεμινάρια. Από άλλα θα πάρουν κάτι, από άλλα ίσως να μην πάρουν κάτι. Αλλά είναι καλό να πάνε σε διαγωνισμούς, είτε να παίξουν, είτε να τους παρακολουθήσουν. Η εμπειρία των διαγωνισμών είναι τεράστια. Βλέπεις καινούριες μεθόδους, καινούργια πράγματα, κουζίνες του κόσμου. Διευρύνεις τους ορίζοντες σου. Διευρύνεις τους ορίζοντες σου. Και να διαβάζουν πολύ. Θα στο λέω εγώ που γράφω κιόλας στο περιοδικό της Διεύθυνου, στο Real Taste. Α, για τον Όμιλο Χατζηνικολάου. Τέλεια. Δεν μας έφερες ένα απόκομμα να δούμε. Δεν σας έφερα, όχι. Μπράβο. Την προηγούμενη Κυριακή κυκλοφόρησε ένα, είχα 9 συνταγές μέσα. 8 επίβλεψη και ένα για τη Robin Hood. Μπράβο. Το αλεύρι. Νίκο. Επίσης και εγώ στα νέα τα παιδιά, μην τα παρατάτε, υπάρχουν πολλές εξελίξεις πάνω στη μαγειρική. Εντάξει, όλοι περάσαμε δύσκολα πράγματα, αλλά όπως λέμε, όσο χοντρό το πετσί, τόσο δεν μας αδιαφορά τίποτα. Να μας βλέπουν σαν παράδειγμα το τι καταφέραμε, το πού θα φτάσουμε με βοήθεια και την αγάπη των κόσμο. Εντάξει, και εμείς ξεκινήσαμε να καθαρίζουμε πατάτες. Και ακόμα τις καθαρίζουμε. Δεν αλλάζει τίποτα σε αυτή την αγάπη πάρα που πολύ έχουμε. σημαντικό αυτό που λέτε, γιατί έχουμε και μια νοοτροπία εμείς οι Έλληνες λίγο. Ναι. Λίγο. Επίσης δεν έχει σημασία από πού είσαι. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είσαι από την πόλη για να φτάσεις κάπου. Εγώ από τα Σέρβια ξεκίνησα και τα αγαπώ τα Σέρβια και μένω και τις μισές μέρες του μήνα στα Σέρβια. Πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνώρισα και από κοντά. Είστε δύο πάρα πολύ αξιολογοί άνθρωποι. Καλή επιτυχία, καλή τύχη, να φτάσετε πολύ πιο πάνω από ό,τι έχετε ονειρευτεί. Και σίγουρα αυτό είναι πολύ σημαντικό και για μας, γιατί εκλαμβάνουμε πολύ όμορφα πράγματα. Και για το κλείσιμο, όποιες επιχειρήσεις με τοπικά προϊόντα θέλουν να έρθουν στο συνέδριο, μπορούν να επικοινωνήσουν με τη Λέσχη Αρχιμαγείρων Βορείου Ελλάδος, που να κάνουν εγγραφή. Ακόμα και να το παρακολουθήσουν, θα πάρουν πολλά. Εννοείται, αυτό δεν το συζητάμε. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη ευκαιρία, οπότε όσοι ενδιαφέρεστε και όσοι μας παρακολουθούν και γνωρίζουν ανθρώπους που πιθανόν να ενδιαφερθούν, παρακαλώ να τους ενημερώσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και γιατί όχι να μας μαγειρέψετε και κάτι. Πάρα πολύ καλή Ήταν ιδέα. ακόμη καλύτερο. Πάρα πολύ καλή ιδέα. Σας υπερευχαριστώ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε εδώ για το δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Black and White. Τα καλύτερα κομμάτια που σε απογειώνουν με λαχταριστή λευκή κρέμα και σοκολατένια απόλαυση. Αμαρέτη Black and White. Απόλαυση σε γλυκά κομμάτια. Ό,τι σου αρέσει, θέλεις να το ζεις. 2 φορές. Νέα σερενάτα Twin με πλούσια σοκολάτα γάλακτος. 2 φορές σερενάτα, 2 φορές απόλαυση.